μας εξηγήσεις λίγο, Έλενα, αυτό το wrestling, πώς το είπες? Κάτσε. Να σου το εξηγήσει λίγο. Είσαι από την Κατερίνη όμως. Είσαι από την Κατερίνη. Αυτό δεν συμβαίνει όταν λείψει από την Κατερίνη. Για τέταρτη φορά λοιπόν στην παραλία της Κατερινόσκαλα στην Κατερίνη. Φοβερή παραλία. Βεβαίως, κοντά στο σπίτι μου. Από τις πολύ καλές παραλίες. Συγκεντρώθηκαν λοιπόν άντρες και γυναίκες και έπαιξαν ξύλο, έπαιξαν πάλι μάλλον. Για καλό σκοπό. Ναι. Στην παραλία. Με τους υπουργούς τώρα. Στην καλή έννοια. Και μιλάμε ότι δεν ήταν και γυναίκες με τα μαγιό τους και οι άντρες συγκεντρώθηκαν πάρα πολλοί κόσμος. Έχει ιδιαίτερη απήχηση στο κοινό. Δεν θέλω να το περιγράψω. Θέλω να το δω. Βέβαια. Μπορούμε να κάνετε το βίντεο πίσω. Γίνεσαι πρώτα έτσι με την άμμο και μετά κάνει μια βουτιά εκεί στην παραλία Κατερίνης. Φανταστική. Για τέταρτη χρονιά πραγματοποιήθηκε το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Πάλης ανδρών και γυναικών στην Άμμο στην Ολυμπιακή Ακτή Κατερίνης. Η κάμερα της εκπομπής μας ήταν εκεί και κατέγραψε τους συμμετέχοντες που απόλαυσαν μαζί με το μπάνιο τους και το αγαπημένο τους άθλημα. Από τα 4-7 χρόνια βλέπουμε κάθε φορά ο κόσμος, ο κοντινός κόσμος της Πάλης έρχεται συνέχεια εδώ. Είχα πιο ενδιαφέρον ποιο είναι το ιατρική πάλι ή η γυναικεία? Νομίζω ότι η ιατρική, αν είναι καλός αγώνας, έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον με διαφορά. Είναι πανελλήνιο πρωτάθλημα Πάλης, το οποίο πάλι στην Άμμο, το οποίο το έχουμε εισάγει κατά κάποιο τρόπο εμείς από το εξωτερικό και τι κάνει να είναι όλο και πιο δημοφιλέστερο κάθε χρόνο. Είναι κάτι πρωτότυπο, δεν γίνεται συχνά στην Ελλάδα. Εφόσον οι Πάλοι δεν είναι τόσο αναγνωρισμένοι όσο θα έπρεπε. Είναι ένα άθλημα, το πρώτο άθλημα και έπρεπε να γίνονται πιο συχνά αυτά. Είναι η πρώτη μου φορά, αλλά πιστεύω ότι είναι πολύ καλό αυτό που γίνεται, γιατί προωθούμε και το άθλημα που θα έπρεπε να γίνεται πολύ περισσότερο. Προσέχετε τα επίτοξα καμάκια γιατί πέφτει ξύλο που λέμε. Κορμιά στην Αυτό άμμο. είναι πιστεύω μία από τις top αντρικές φαντασιώσεις. Γυναίκες με Βέβαια, για παλεύουν. ποιος εξεφάνιση στην πάλι, μπορείς να κάνεις το εξής. Πρώτα βουτάς, βάζεις λάδι που λέει και η Χριστίνα και μετά πέφτεις και παλεύεις. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας.